Σας ευχαριστούμε για την αγορά του πακέτου NicoBlock και για τη χρήση του προϊόντος μας για να σας βοηθήσει να αναλάβετε τον έλεγχο του καπνίσματός σας με τον δικό σας ρυθμό. Το NicoBlock παγιδεύει μέχρι και το 99% της πίσας και της νοικοτήνης στα συνηθισμένα τσιγάρα φίλτρου, χωρίς να επηρεάζει αισθητά τη γεύση ή την εμπειρία του καπνίσματος. Το NicoBlock είναι το αποτέλεσμα δεκάχρονης και πλέον έρευνας και ανάπτυξης και αξίζει να σημειωθεί ότι το NicoBlock παρασκευάζεται από 100% συστατικά τροφίμων και δεν περιέχει νοικοτήνη ή κάποια άλλη φαρμακευτική ουσία. Ας δούμε πώς να βάζετε το υγρό NicoBlock στο τσιγάρο σας. Ανοίξτε το πόμα του φιαλιδίου και κάντε μια εισοχή στο φίλτρο του τσιγάρου σας με το ρίχος του φιαλιδίου. Πιέστε απαλά και βάλτε μια σταγόνα από το υγρό NicoBlock στο φίλτρο. Χρησιμοποιήστε το ρίχος του φιαλιδίου για να απλώσετε το υγρό έτσι ώστε να καλύψει όλη την επιφάνεια του φίλτρου. Πιέστε το φίλτρο μερικές φορές για να απορροφήσει το υγρό. Ανάψτε το τσιγάρο σας και τραβήξτε στην αρχή μια δυνατή ρουφιξιά. Στη συνέχεια, καπνίστε το υπόλοιπο τσιγάρο σας ως συνήθως. Για να έχετε το μέγιστο όφελος από το υγρό NicoBlock, συνιστούμε την ακόλουθη διαδικασία. Την πρώτη εβδομάδα χρησιμοποιήστε μία σταγόνα από το υγρό NicoBlock σε κάθε τσιγάρο που θα καπνίσετε. Μία σταγόνα κατακρατεί μέχρι και το 33% της πίσας και της νοικοτήνης. Τη δεύτερη εβδομάδα χρησιμοποιήστε 2 σταγόνες από το υγρό NicoBlock σε κάθε τσιγάρο που θα καπνίσετε. 2 σταγόνες κατακρατούν μέχρι και το 66% της πίσας και της νοικοτήνης. Την τρίτη εβδομάδα και μετά χρησιμοποιήστε 3 σταγόνες από το υγρό NicoBlock σε κάθε τσιγάρο που θα καπνίσετε, διότι 3 σταγόνες κατακρατούν μέχρι και το 99% της πίσας και της νοικοτήνης. Να θυμάστε ότι όταν θα χρησιμοποιήσετε 2 ή 3 σταγόνες, δηλαδή τη δεύτερη ή την τρίτη εβδομάδα και μετά, να επαναλάβετε την ίδια διαδικασία 2 ή 3 φορές όπως απαιτείται, αντί να βάζετε διπλάσιες ή τριπλάσιες σε αριθμό σταγόνες. Το υγρό NicoBlock πρέπει να χρησιμοποιείτε ακριβώς πριν το κάπνισμα κάθε τσιγάρου ξεχωριστά. Για παράδειγμα, δεν μπορείτε να βάζετε το υγρό σε όλα τα τσιγάρα του πακέτου μόνο μιας. Το NicoBlock δρά με τη σταδιακή μείωση της ποσότητας νοικοτήνης που εισπνέεται, χωρίς να σας προκαλεί επιπρόσθετη επιθυμία για περισσότερα τσιγάρα. Ωστόσο, είναι σημαντικό να χρησιμοποιείτε το NicoBlock σε όλα ανεξαιρέτως τα τσιγάρα, διαφορετικά θα αυξήσετε και πάλι τα επίπεδα της νοικοτήνης σας. Έρευνα με πάνω από 800 καπνιστές σε μια μελέτη 2 χρόνων κατέδειξε την ακόλουθη στρατηγική μείωσης ως μια άνετη μέθοδο για τους περισσότερους καπνιστές. Αν θέλετε να προχωρήσετε με πιο αργό ρυθμό, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ωστόσο, συνιστούμε να μην προσπαθήσετε να προχωρήσετε με πιο γρήγορο ρυθμό, διότι πρέπει να δώσετε χρόνο στον οργανισμό σας να προσαρμοστεί στα χαμηλότερα επίπεδα νοικοτήνης, έτσι ώστε να μην παρουσιάσει τα συνήθη συμπτώματα στέρησης που σχετίζονται συνήθως με την απότομη μείωση της πρόσληψης νοικοτήνης. Αρχίζοντας με ένα μέσο όρο, ας πούμε 20 τσιγάρων την ημέρα, στοχεύσατε στο να μειώσετε αυτόν τον αριθμό κατά το 1/5, δηλαδή στην προκειμένη περίπτωση στα 16 μέχρι το τέλος της πρώτης εβδομάδας, χρησιμοποιώντας μια σταγόνα NicoBlock. Στη συνέχεια, χρησιμοποιώντας 2 σταγόνες NicoBlock, στοχεύσατε στο να μειώσετε αυτόν τον αριθμό κατά το 1/4, δηλαδή στα 12 μέχρι το τέλος της δεύτερης εβδομάδας. Τώρα, χρησιμοποιώντας 3 σταγόνες NicoBlock, στοχεύσατε στη μείωση κατά το 1/3, δηλαδή στα 8 μέχρι το τέλος της τρίτης εβδομάδας και στη μείωση κατά το ίμιση μέχρι το τέλος της τέταρτης εβδομάδας, δηλαδή στα 4 τσιγάρα, χρησιμοποιώντας όμως πάντα 3 σταγόνες. Συνεχίστε να χρησιμοποιείτε 3 σταγόνες και να μειώνετε την κατανάλωση κατά το ίμιση στις επόμενες εβδομάδες, μέχρι που να καταλήξετε μόνο σε 1-2 τσιγάρα την ημέρα. Σε αυτό το επίπεδο καπνίσματος, ο οργανισμός σας είναι τώρα συνηθισμένος στο 1% του προηγούμενου επίπεδου νοικοτήνης και πολλοί καπνιστές πιστεύουν ότι σε αυτό το στάδιο είναι δυνατό να επιτευχθεί η διακοπή του καπνίσματος. Η ιστοσελίδα μας περιλαμβάνει ένα ευκολόχρηστο υπολογιστικό πρόγραμμα που μπορεί να σας βοηθήσει να κάνετε αυτούς τους υπολογισμούς με βάση το δικό σας τρόπο καπνίσματος. Στο πίσω μέρος του φύλλου οδηγιών του NicoBlock θα βρείτε ένα πίνακα καθημερινής καταγραφής, τον οποίο μπορείτε να χρησιμοποιείτε για να καταγράφετε τα δεδομένα της προόδου σας, πράγμα που θα αποτελέσει ένα δυνατό κίνητρο στο να σας βοηθήσει να μείνετε μακριά από τα τσιγάρα. Αν έχετε περαιτέρω απορίες σχετικά με το NicoBlock, παρακαλούμε επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας στο www.nicoblock.com, όπου θα βρείτε όλες τις πληροφορίες που ζητάτε.